Θυμάμαι όταν ήμουν μικρή τον πατέρα μου να κάνει σκίτσα, να σκιτσάρει. Σκίτσαρε τα πάντα, φανταστικούς χαρακτήρες, δικούς του χαρακτήρες, αλλά και ό,τι έβλεπε γύρω του. Σκίτσαρε λουλούδια, φυτά, δέντρα. Μια μέρα είχε σκιτσάρει έναν καναρίνι στη μια πλευρά της κόλλας και στην άλλη πλευρά σκίτσαρε έναν κλουβί. Ήμουν περίπου 5 χρονών όταν πρώτο είδα αυτήν την κινούμενη εικόνα που έφτιαξε ο πατέρας μου, ο Ανδρέας Καϊμάκης, πολυπράγμων άνθρωπος. Και αυτές ήταν οι πρώτες εικόνες που θυμούμαι μεγαλώνοντας. Έτσι ευσυνείδητα επέλεξα την εικονογράφηση και τα κινούμενα σχέδια ως σπουδή. Το 2000 επέστρεψα από τις σπουδές μου πίσω στην Κύπρο και με πάρα πολύ ενθουσιασμό ξεκίνησα από μόνη μου να ζητώ τρόπους, να ψάχνω χώρους για να παρουσιάσω τη δουλειά μου, για να ξεκινήσω τέλος πάντων την καριέρα μου ως εικονογράφος. Έτσι πήγα με το πορτοφόλιο μου σε διάφορους χώρους και έδειξα τη δουλειά μου, μίλησα για μένα και ζητούσα κείμενα να ξεκινήσω να ζωγραφίζω, να φτιάχνω εικόνες. Και έτσι και έγινε. Έκανα την πρώτη μου εικονογράφηση σε έναν εκδοτικό οίκο με πολύ χαρά. Ωστόσο, τότε κατάλαβα όμως και τις δυσκολίες που υπήρχαν γύρω μου. Συνέχισα όμως ακατάπαυστα με πολύ ενθουσιασμό και άρχισα να λαμβάνω μέρος και σε διαγωνισμούς και έλαβα και το πρώτο μου βραβείο εικονογράφησης, το οποίο ήταν μεγάλο βήμα θετικά, με πάρα πολύ αυτοπεποίθηση. Τα βιβλία που εικονογραφούσα πολλαπλασιάζονταν και ήρθε και η στιγμή που έλαβα μέρος για να εκπροσωπήσω τη χώρα μου, την Κύπρο, στην Biennale εικονογράφησης στην Πρατισλάβα. Τούτη ήταν η πρώτη μου φορά, έπειτα ήρθαν και δεύτερη και τρίτη. Ξεκίνησα μιλώντας για την επιρροή που είχε στον τρόπο σκέψης μου ο πατέρας μου. Όμως δεν θα μπορούσα να μην αναφερθώ στο μεγάλο ρόλο που έπαιξε και η μητέρα μου, στο πώς επηρέασε ο τρόπος που δούλευε η ίδια στη δική μου δουλειά. Φτιάχνει πράγματα με το σμιλί, με το φερβουλιτέ, ατελείωτες ώρες δουλειάς, λεπτοδουλειάς, με πάρα πολύ αφοσίωση. Αυτό το πράγμα που έβλεπα τη μητέρα μου να κάνει, την ποιότητα της δουλειάς τέλος πάντων που δημιουργούσε, ήθελα να την βάλω κι εγώ μέσα στη δική μου δουλειά, μέσα στα σχέδια μου, τη λεπτομέρεια και την αφοσίωση. Θέλω επίσης να αναφέρω ότι η δουλειά μου εξελίχθηκε με τα χρόνια και μέσω της ματιάς των δικών μου παιδιών, μέσα από τη δική τους βλέψη ως παιδάκια που μεγαλώνουν με βιβλία, με εικονογραφήσεις, τα βιβλία που διαβάσαμε μαζί από άλλους εικονογράφους, άλλους συγγραφείς. Θέλω να ευχαριστήσω τους γονείς μου που έπαιξαν αυτόν τον μεγάλο ρόλο στην εξέλιξη μου ως εικονογράφος. Επίσης και τα παιδάκια μου, τα οποία με τη δική τους ματιά βοήθησαν στο έργο μου. Και τον άντρα μου για τη στήριξη που μου δίνει για να συνεχίσω να κάνω αυτό το επάγγελμα, δύσκολο επάγγελμα. Γεια σας, είμαι η Λουίζα Καϊμάκη.